Στο προηγούμενο επεισόδιο έκανε μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση και τα σχόλια που άκουσε από τους κριτές ήταν πραγματικά καλά. Για να δούμε αν θα συνεχίσει έτσι η Ήρυδα Παπουτσή. Time is money, so I spend it on a watch. Hold on, little bitty showing through the white tee. You can see the thong busting on my tight jeans. Okay, rocks on my fingers like he wanna wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. Yeah, about to catch another fight. Yeah. Apple bottom make him wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, if you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go. You could have anybody, any money, mo. Καλώς το κοριτσάκι, μας τι κάνεις Ήρυδα? Καλά είμαι εσύ. Καλά είσαι σίγουρα? Ναι, μια χαρά. Όχι, επειδή το λέω επειδή μόλις χώρισες, ναι. Γι' αυτό. Ναι. Ναι. Μόλις χώρισες και... Λοιπόν, μόλις χώρισα και πηγαίνω στα γενέθλια του κολλητού μας, σαν ζευγάρι που ήμασταν, που το κάνει σε ένα μπαρ. Ναι. Το έχει κλείσει μόνο για μας, είναι 20 άτομα και θα είναι εκεί και ο πρώην μου. Μάλιστα. Και θα είναι και η προ-πρώην του. Μάλιστα. Η προ-πρώην του. Με την οποία μπορεί να γίνει η προ-πρώην μην. Είναι και αυτή η φίλη του κολλητού. Μα μισό λεπτό, δηλαδή είστε όλοι μαζί... Όχι, δεν είμαστε όλοι μαζί, αλλά τέξτε, τώρα είναι γενέθλια και έτυχε να πει και στην προ-πρώην. Καλή από μόνο του την προ-πρώην, παρόλο που είναι του φίλου τα γενέθλια. Όχι, όχι. Ο φίλος την έχει καλέσει. Μάλιστα. Μα είναι φίλος τώρα αυτός. Πες μου και εντάξει, εγώ είμαι πολύ cool με αυτό. Εντάξει, δεν φταίει ούτε εκείνη η κοπέλα. Ναι, δεν φταίει. Σιγά, οκ. Okay. Αλλά, να πω, ναι, ναι. Εγώ γιατί χώρισα. Χώρισα γιατί γενικά αυτός είναι εργασιομανής. Ναι. Ωραία. Και τελευταία δεν έπαιρνα την προσοχή που ήθελα σαν κορίτσι κι εγώ. Και υπήρχε ένας τσακωμός και εκεί στον τσακωμό λέω κι εγώ... Χωρίζουμε. Ναι. Αλλά είναι αυτό το χωρίζουμε που λες χωρίζουμε. Θα έρθεις από πίσω μου. Όχι. Δεν ήρθε από πίσω. Πάω μέχρι το όμαξ, τίποτα. Όχι. Λέω έτσι είσαι. Έτσι είσαι. Έτσι είσαι. Ωραία. Θα μπω στο αμάξι εγώ. Μπήκες, ναι, έφυγες. Μπήκα, ναι. Έφυγα. Ναι, ναι. Έτσι λοιπόν. Και λέω θα πάω στη γιορτή να κάνω εντύπωση. Πολύ μεγάλη. Γι' αυτό έβαλε και αυτό το φόρεμα. Ότι θα την κάνεις την εντύπωση. Λοιπόν, είναι και η προ-πρώην είμαι. Και έφτιαξα και αυτή την τσάντα από έναν κουμπαρά για να του δείξω ότι αυτό το γουρούνι μου είναι πιο χρήσιμο γιατί βάζω και το γλώσσι μου μέσα. Σ' αγαπώ. Είσαι δεά. Ισχύει. Είσαι δεά. Δηλαδή είναι ένας γλυκός συνδυασμός της καταστάσεως εδώ γενικότερα, πέρα. Γενικότερα στη σχέση μας αυτή. Έχουμε πολύ χιούμορ. Δηλαδή θα τα ξαναπούμε με το που δει το γουρούνι και αυτό που είναι έτσι. Πολύ και θα το αρέσει. Θα έρθει κατευθείαν να γελάσει και να μου μιλήσει. Άρα τι πετυχαίνουμε, Κατερίνα. Τι πετυχαίνουμε. Το στόχο μας έρθει αυτός. Το στόχο μας έρθει αυτός. Τέλεια. Να τρέξει λοιπόν. Αυτόν τον στόχο θα τον πετύχεις τώρα, πιστεύεις? Δεν ξέρω, θα δούμε. Δεν ξέρω, θα δούμε. Για βαθμολογήστε. Πώς σου φαίνεται η βαθμολογία? Γενικά μου φαίνεται καλή, πέρα από μία βαθμολογία που μου φαίνεται ό,τι να είναι, όπως πάντα. Ποια? Της Αναστασίας, πραγματικά, δεν ξέρω, πραγματικά, απορώ μαζί, έχω ξενερώσει βασικά λίγο. Okay. Μου βάζει συνέχεια άσο. Ναι. Όταν ήμασταν στον Καλά, την είπε στην Ειρήνη, γιατί σου έβαλε βαθμολογία πιο κάτω από τους κριτές. Χθες και προχθές μου έβαλες άσο. Σήμερα δεν ξέρω τι θα μου βάλουν οι κριτές, μου βάλανε 2 και 3. Mm-hmm. Δεν έβρισκες καμία πρόταση. Έφερε αυτό το look με το αντρικό εσώρουχο, βρήκες μία λεπτομέρεια, okay, αλλά... Υπήρχε μια προσπάθεια, υπήρχε μια πρόταση. Εγώ δεν θέλω να κατέβω από εδώ και να λέω σε όλους «Α, η Αναστασία, και προτιμώ να τα πω εδώ μπροστά σε όλους και μπροστά σου». Βέβαια, πίσω δεν ήρθες να μου μιλήσεις. Εγώ αυτό το τώρα, αυτό σου λέω. Δεν ήθελα να το κάνω πίσω. Γιατί? Γιατί θέλω να τα πω εδώ, να τα λέμε όλα εδώ μπροστά σε όλους. Δεν είναι πρόβλημα. Δεν θέλω να τα λέω πίσω και μετά να γίνει κάτι και να πω εγώ τι είπα αυτό και να πει «Όχι, δεν μου πες αυτό». Εγώ δεν είμαι εδώ για να είναι καταγεγραμμένο. Εγώ δεν είμαι ψεύτρα, είμαι πολύ ειλικρινή. Δεν ξέρω. Εγώ μιλάω για τη δική τότε μου. Τότε να μην κάνεις υποθέσεις. Μα δεν είπα, δεν σε χαρακτήρισα, δεν είπα είσαι ψεύτρα. Όχι, εγώ μιλάω για τη δική μου, ναι, τη δική μου συμπεριφορά. Έχεις ακούσει γιατί σου έβαλα ένα σήμερα? Όχι.
τότε. Όχι. Με ρώτησε η Κατερίνα πώς το είδα και θέλω να το σχολιάσω σε αυτό. Είπε ότι να είναι. Ναι, με βάση τα προηγούμενα. Και εμένα κάποιοι μου φέρνουν το ότι να είναι, αλλά ό,τι να είναι δεν λέω ότι δεν χρησιμοποιώ το ό,τι να είναι. Μπορεί να πει είναι χαμηλό. Ό,τι να είναι. Εγώ είναι κάτι άλλο. Άλλο χαρακτηρισμό το ότι να είναι. Μην πιάνεσαι τώρα από τις λέξεις. Ας δούμε καλύτερα το νόημα. Ας δούμε το δάσος και όχι το δέντρο αυτή τη στιγμή. Χθες δεν βρήκες καμία πρόταση. Σου λέει η πρότασή μου είναι το βραδινό φόρο. Να κάνω, δεν έχει να μου αρέσει. Μιλάω. Δεν γίνεται όμως αυτό πραγματικά, γιατί κι εγώ με αυτή τη στάση δεν έχω κανένα πρόβλημα μαζί σου. Όταν μου αρέσει, σου βάζω και 4, 2, 3 ανάλογα. Δεν π.χ. παρεξηγήθηκα από το 1 ή το 0,1, 0,2 που θα προσθεθεί. Δεν είναι βαθμολογικό το θέμα ότι θέλω να μου βάλει 2 ή 3. Με ξενερώνει, πώς να σου το πω, δηλαδή. Εντάξει, και το δέχομαι. Επίσης, εσύ είναι η πρότασή σου, ποια είναι που πηγαίνει από σχεδιαστές και οίκους που έχουν ακριβά υφάσματα, πολύ ωραία πατρών, πολύ ωραίους όγκους. Συγγνώμη κιόλας, αλλά νομίζω ότι τη μισή δουλειά σου την κάνουν οι σχεδιαστές. Να σου απαντήσω πρώτα σε αυτό, γιατί εγώ περίμενα κάποια να το πει κάποια στιγμή. Όχι, αυτό. Εγώ θα ήθελα να πάμε από το πρώτο. Στο πρώτο, να πάμε στο πρώτο. Λοιπόν, για μένα είναι πάρα πολύ, στο δικό μου το μάτι, το να φαίνεται το σχήμα του στήθους, για μένα αυτό είναι πάρα πολύ γυμνό. Οπότε εμένα προσωπικά αυτό δεν. Ναι, και τρες δεν υπάρχουν. Άσε με να ολοκληρώσω. Επίσης, αυτό το γουρνάκι το οποίο ήταν πάρα πολύ ευφυές σαν ιδέα. Στην εικόνα, όταν τη βλέπω σαν εικόνα, είναι εκτός εικόνας. Και έχεις βάλει για ένα σακάκι που είναι γυρισμένο. Για μένα αυτό δεν είναι πρόταση. Αυτό. Στο δεύτερο να σου απαντήσω. Ναι. Άρα, με βάση αυτό που λες, οι άνθρωποι που δουλεύουν στη μόδα. Όχι, όλοι, δεν ήταν αυτό το δεύτερο, αυτό είναι το τρίτο. Ποιο ήταν το δεύτερο? Στο άλλο το οποίο νομίζω ότι πρέπει να απαντήσεις είναι στο γεγονός ότι τις βάζεις συνέχεια άσους. Κοίτα, για να είμαι ειλικρινής, χθες το σκέφτηκα ότι μπορεί να ήμουν λίγο άδικη. Δηλαδή, μπορεί να τις είχα δώσει ένα 2. Το οποίο σκέφτηκα να τις το δώσω ούτως ή άλλως κάποια στιγμή συμπληρωματικά. Εγώ θεωρώ ότι έχω υπάρξει με την προσωπική μου αισθητική όσο μπορώ πιο δίκη. Μπορεί να, έχω κάνει και κάποια λάθη, όπως και όλοι μας μπορεί να έχουν κάνει κάποια λάθη, όπως έχουν αδικήσει και εμένα. Εντάξει. Λοιπόν, αυτή είναι η απάντησή μου σε αυτό. Άκου, όταν ας πούμε πιστεύεις ότι σε αδίκησα χθες, λογικά, με τη δική μου λογική, θα το έβαζε σήμερα και μπορεί να μου έλεγε: Ήρδα, για μένα το look σου είναι 1, σου έβαλα όμως 2 γιατί χθες σε αδίκησα. Δεν είναι ότι θα το βάλω κάποια στιγμή, γιατί μπορεί αύριο μεθαύριο να μην υπάρχω καν. Δικό μου είναι το λάθος για το συγκεκριμένο, όχι για το σχολιασμό με το σημερινό. Θα το έχεις από μένα στο επόμενο, στο υπόσχομαι. Θα σου βάλω ένα επιπλέον βαθμό. Ξέρεις ότι δεν είναι πραγματικά θέλω να το τονίσω αυτό. Δεν είναι το βαθμολογικό, είναι ότι. Δεν το καταλαβαίνω πραγματικά. Να πω για το τρίτο λίγο. Και το τρίτο γρήγορα, Το τρίτο είναι σαν να μου λες ότι οι άνθρωποι που δουλεύουν στη μόδα δεν θα πρέπει να ντύνονται με μόδα. Δεν υπάρχει. Γιατί, όχι, κάτι να ολοκληρώσω. Γιατί εγώ το ξέρω πως το αντιλαμβάνεσαι ότι τύπου θα πάρεις καλά κομμάτια, θα είναι ακριβά, θα τα βάλεις λίγο έτσι. Είναι πιο εύκολο. Θα ανέβει το look. Είναι πιο εύκολο. Άρα οι άνθρωποι που δουλεύουν στη μόδα, θες να μου πεις, είναι πιο εύκολο να ντυθούν όπως δίνονται από εσένα, ας πούμε, που μπορεί να μην δουλεύει στον χώρο της μόδας. Δηλαδή αυτό. Είναι πιο εύκολο γιατί έχουν γνώση της μόδας, άμα θες να τα λέμε τώρα ακριβώς, γιατί τώρα πάει αλλού το θέμα. Ναι. Εγώ αυτό που είπα και πραγματικά θέλω να το καταλάβεις είναι ότι είναι πιο εύκολο γιατί άμα πάρεις ένα φόρεμα που το πάρεις από κάπου. Από έναν οίκο θα έχει πιο ωραίο υφασμά, είναι λογικό, γι' αυτό και έχουν αυτή τη τιμή. Ναι. Θα έχει πιο ωραίο πατρόν, πιο προσεγμένο και είναι λογικό. Αυτό ασυνέστα ανεβάζει την εικόνα του ρούχου. Άρα και σε ένα είναι λογικό αυτό. Εγώ μπορεί να είσαι από τους κριτές ότι έχω πάρει και σε πολύ καλά κομμάτια που έφερα ένα. Εντάξει, από τα πάει και το κόνσεπτ. Δεν είναι μόνο το κόνσεπτ, μπορεί να υπήρχαν άλλα λάθη. Τότε να στα δώσω και σένα να το κάνεις όπως το κάνω εγώ. Δεν είπα αυτό θα το τώρα με δύο τρόπο. Αυτό να μην το ξαναπείς. Δυστυχώς ή ευτυχώς είσαι σε αυτή τη θέση τώρα και είμαι εδώ. Δεν γνωρίζω και γνωρίζει. Και εγώ είμαι στη θέση τώρα, θα πρέπει να σας σταματήσω γιατί θα πρέπει να προχωρήσουμε. Κατερίνα. Η Αναστασία στην κριτική της περί της Ήρδας είπε ότι την ενοχλεί να φαίνεται το σχήμα του στήθους. Θα αναλύσω τώρα εγώ γιατί με ενοχλεί το σχήμα του στήθους. Είστε με τα καλά σας. Όχι, δεν ρωτάω αυτό. Είπα γιατί το είπε συγκεκριμένα στην Ήρδα. Γιατί ενώ και πριν ακριβώς ήταν το ίδιο ακριβώς σκηνικό. Γι' αυτό το λόγο που εξήγησα. Εν τω μεταξύ, εγώ το βρίσκω πολύ κόμψο. Ναι. Είναι πάρα πολύ κόμψο. Εγώ άκουσα τα βρίσκει όσον αφορά το στήθος μου, δεν ξέρω γιατί. Πολύ προχθές. Όχι, σήμερα δεν το κάνω τώρα να αναφτάρμασαι, παρακαλώ. Όταν είναι ένα naked dress, τι να το κάνεις, είναι naked dress, δηλαδή. Okay, να συρρεμήσουμε βασικά, να το ξαναδείς γενικότερα. Εγώ ήθελα να σου εκφράσω ότι νιώθω ότι κάποιες φορές είναι λίγο πιο άστοχα. Αν θες το βλέπεις αυτό που λέω και αν δεν θες δεν το βλέπεις και κανένα πρόβλημα. Γιατί έφερα λίγο ένταση και δεν θέλω. 2,4 είναι ο μέσος όρος, πηγαίνει στους κριτές.